μου. Γεια σου πατέρα μου. Να χαρώ εδώ ξυπνάει το τάγμα. Ρε μανούλα μου. Όπα, όπα. Όπα. Παπα, όπα, Κόρε να χαρώ εγώ ξυπνάει το τάγμα. Ευχαριστήθηκα χορό. Μερσή μαέστρο μου, μερσή και γαλλικά ευχαριστώ. Αύριο σε πληρώνω γιατί σήμερα δεν έχω ψηλά πάνω μου και δεν έχω και χοντρά στο σπίτι. Ορίστε, μου φύγανε τις όλες από τα παπούτσια. Αλλά δεν είναι τυχαίο. Το έχω κάνει επίτηδες γιατί όπως τρίβονται τα ποδάρια μου κάτω παράγουν θερμότητα και θα θερμάνω και την παράγκα. Τι νομίζατε. Όπα, κάτσε να φέρω τα παιδιά μου. Για άλλα εδώ εσύ. Για να πάω. Μπρος. Για πατερούλη μου. Πού τα αδέρφια σου. Έρχονται από εκεί. Ελάτε μωρέ. Ξέρετε γιατί θα μιλήσουμε σήμερα. Σήμερα πατέρα μου βεβαίως θα μιλήσουμε για αυτό το μεγάλο και ευαίσθητο θέμα για την ενέργεια. Πάρα πολύ ωραία. Το κατάλαβες Μεσέ. Ναι. Τι έχεις να πεις για την ενέργεια. Εγώ παράγω ενέργεια. Πώς παράγεις ενέργεια. Άμα τρώω φασόλια ρε βήθια, αρχινάει η κλασική μουσική. Όχι, ενέργεια παράγεται άμα ξύνεις την κεφάλα σου. Γίνε από εδώ. Πάμε λοιπόν μέσα να ετοιμάσουμε την παράσταση μετά από όλα αυτά τα θαυμαστά που ακούσαμε και που πρέπει να τα σκεφτούμε πολύ καλά και σιγά σιγά να τα βάλουμε στην καθημερινή ζωή μας. Εμπρός μας. 1, 2, 1. Άμα σκοτώθηκα. Καθίστε στο τραπέζι να φάμε. Να φάμε. Εν έχει. Τότε δεν πειράζει. Θα το φάμε κρύο. Μπα, καλώς τον, τι μου κάνεις Γερομανολάκη, βρε, καλώς τον Χαντζαϊβά. Τι γίνεται παιδί μου, τι να γίνει. Έμαθα πως με ζήτησες. Χαντζαϊβάτη, πρόσεξε καλά. Ξέρεις τι γίνεται εδώ. Τι γίνεται. Δεν έχεις πληροφορηθεί τι συμβαίνει. Δεν έχεις πάρει χαμπάρι ότι θέλουν κάποιοι άνθρωποι να αξιοποιήσουν τις περιουσίες τους. Δηλαδή, Χαντζαϊβάτη, οι 4-5 μεγάλοι πάροχοι που οπωσδήποτε έχουν το μεγάλο ενδιαφέρον στο χρηματιστήριο της ενέργειας, θέλουν να πάρουν εδώ διάφορα οικόπεδα, να τα εκμεταλλευτούν. Βεβαίως. Μα οι ίδιοι και οι ίδιοι συνέχεια, εμείς δεν έχουμε δύναμη στα χέρια μας. Εμείς έχουμε Χαντζαϊβάτη, αλλά πολεμάμε με μεγάλες δυνάμεις και έρχεται ένας εκπρόσωπος, για να μας μιλήσει ακριβώς γι' αυτό. Αποφασίσανε Χαντζαϊβάτη να κάνουν μεγάλα έργα, μεγάλα, πώς τα λέμε, τα εργοστάσια. Εργοστάσια, βεβαίως. Τι λες, εδώ χαλάει ο κόσμος, εδώ έχουμε κοινότητες πολιτών, ακούσαμε για τη Δανία πριν. Αυτό γίνεται μεγάλο παράδειγμα, ταξιδεύει στην Αμερική. Χαντζαϊβάτη, δεν ξέρεις ότι οι κυβερνήσεις δεν τα υποστηρίζουν αυτά. Ιδιαίτερα τα ελληνικά. Τι λέτε, βεβαίως. Ξέρεις τι έχει γίνει, δεν έμαθες το μεγάλο νέο. Ποιο? Χαντζαϊβάτη, άκουσε να δεις, για να γίνουν αυτά τα μεγάλα έργα, είχε εγκριθεί ένα καλώδιο διασύνδεσης με απάνω την Ελλάδα. Ναι, τίποτα. Καταργήθηκε. Καταργήθηκε, βεβαίως. Τι λες, μες στη νύχτα που δεν παρακολουθεί κανένας. Και δεν μου λέτε, τι συμβουλεύετε εσείς δηλαδή. Θα στα πω όλα Χαντζαϊβάτη, αλλά πρέπει να μαζέψουμε τους ανθρώπους που έχουν εδώ πέρα τις περιουσίες, που έχουν τις εκτάσεις. Να κάνουμε σωστές κινήσεις.
Για μας, για τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας. Η φύση Χατζαϊβάτη, όπως άκουσες και στις προηγούμενες παρουσιάσεις που γίνανε, ναι, έχει μεγάλη δύναμη. Ωραία, ωραία. Θα πας να ειδοποιήσεις αμέσως τον Καραγιώζη, να μαζευτούμε όλοι στο σύλλογο, ωραία, και θα περιμένουμε να έρθει και ο κύριος που θα μας ενημερώσει εδώ για τα μεγάλα έργα. Μπρας, εντάξει, πολύ ωραία, να πηγαίνω. Στο καλό να πας, στο καλό και να προσέχεις. Αχ, Παναγία μου, σκοτώθηκα. Για κάτσε να δω που είναι η τρομάρα του Καραγιώζης. Καραγιώζη! Ήταν ένας γάιδαρος με μεγάλα αυτιά. Να ο γάιδαρος. Γάιδαρος είσαι και φαίνεσαι. Γάιδαρος είμαι εγώ, βεβαίως. Όχι, εγώ είμαι ευρωπαϊκή χελώνα. Καραγιώζη μου, τι γίνεται? Τι να γίνει, Χατζατζάρη? Να, ετοιμαζόμαστε εδώ να μαζευτούμε. Άκουσες για τις επενδύσεις που θέλουν να γίνουν? Θα πάρεις πολλά λεφτά εδώ για την έκταση που είναι η παράγκα σου. Άντε, φεύγα από εδώ. Δεν τρέπεσαι λίγο? Πουλήσω εγώ την παράγκα. Εδώ ετοιμαζόμαστε να κάνουμε, Χατζατζάρη, τεράστιες δουλειές. Μπρά, δεν έχεις ακούσει για το Great Valley? Βεβαίως. Εγώ είμαι, Χατζατζάρη, μέσα σε αυτό και τρέχω να ενημερώσω όλο τον κόσμο. Εντάξει, Καραγιώζη μου, έμαθα ότι έρχεται, λέει, και κάποιος από μια μεγάλη εταιρεία. Ναι, μας φτιάξανε μεγάλες εταιρείες. Έρχονται οι λογαριασμοί και δεν προλαβαίνεις να τις πληρώνεις. Βαρέθηκα, ρε Χατζατζάρη, βαρέθηκα, έτσι μου έρχεται να βγάλω τα παπούτσια μου να τα πετάξω. Αφού δεν φοράς παπούτσια. Αν φαίνεται πολύ. Τα έβαψα το πρωί με μπογιά και ξέβαψα την υγρασία. Λοιπόν, Καραγιώζη, τρέχω να ειδοποιήσω όλους τους ανθρώπους να μαζευτούν εδώ. Εντάξει, ρε Χατζατζάρη. Να φωνάξω και τον κύριο Μανολάκη. Κύριε Μανολάκη, ναι, ήρθε ο Καραγιώζης. Έρχομαι αμέσως. Έλα, Καραγιώζη μου. Εδώ. Το Αρκαλοχώρι Καραγιώζη θα δώσει το μεγάλο παράδειγμα. Μόνο εγώ το ξέρω, αλλά θα μας καταπιούνε. Όχι, δεν θα τους αφήσουμε. Βεβαίως δεν θα τους αφήσουμε. Βεβαίως. Αου, πω, το σπάσα το χέρι μου. Πρόσεξε καλά. Καραγιώζη, πρέπει να δώσουμε μεγάλη σημασία στο έργο Great Valley. Το κατάλαβες? Το Great Valley θα είναι ένα μεγάλο ξεκίνημα για να αλλάξει αυτός ο τόπος και σιγά σιγά να αλλάξει ο κόσμος. Είδες ένα μικρό νησί στη Δανία τι μεγάλες αλλαγές φέρνει? Το είδα. Ωραία, λοιπόν. Δεν μου λες, δηλαδή εμείς τι θέλουμε? Καραγιώζη, θέλουμε έργα. Έργα διάσπαρτα. Μικρής κλίμακας στο νησί. Να είναι προσαρμοσμένα στις δικές μας τις ανάγκες. Μπράβο. Όχι τα τεράστια έργα που θέλουν να κάνουν αυτοί. Αυτά τα έργα θα γίνουν από τους πολίτες, για τους πολίτες. Να έχουν κοινωνικό όφελος. Βέβαια. Λίγο είναι να ζεσθενόμαστε με κλαδιά. Λίγο είναι το νερό να γίνεται ψήξη και θέρμανση. Ωραία, λοιπόν. Έλα να ετοιμαστούμε, γιατί όπου να είναι θα έρθει και ο κύριος Φραγκίσκος, ο εκπρόσωπος της εταιρείας. Ωραία. Να πάω στο μπάνιο ένα λεπτό? Ναι. Εκεί είναι η κουζίνα που πήγες. Τι κάνεις, το σαπούνι τρως? Στην οργή το σαπούνι έτρωγα. Πολύ ωραία. Εάν νομίζουνε 5 κουρελίδες ότι θα εμποδίσουν την ανάπτυξη με τις εταιρείες μας, έχουνε μεγάλο λάθος. Όχι, λοιπόν, αυτή η μηνόα μου στέκεται στο λαιμό. Κάτσε να χτυπήσω εδώ να δω είναι κανένας. Έρχεται κάποιος. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Κύριε. Σκέτος, χωρίς κύριο, χωρίς σάλτσα, χωρίς γαρνιτούρα. Να σας πω, ορίστε, χαίρετε, χαίρετε. Σας παρακαλώ, τι θέλετε κύριε, γιατί με ενοχλείτε? Ξέρετε, ονομάζομαι Φραγκίσκος, ναι, Χρηματιστηρίδης. Μάλιστα. Και είμαι εδώ για να σας ενημερώσω για όλα αυτά τα μεγάλα έργα. Για κάτσε δηλαδή, για κάτσε. Κάπου σε ξέρω σένα. Θα με έχετε δει στα μεγάλα site. Δεν πάω, δεν πετάω σαΐτες. Θα με είδατε στη τηλεόραση. Δεν έχω τηλεόραση. Θα με είδατε στο laptop. Δεν τρώω τέτοια. Εγώ τρώω ντολμάδες και χοχλιούς. Λοιπόν, θα πρέπει να σας ενημερώσω πάρα πολύ προσεκτικά και να δείτε ότι το συμφέρον είναι σε αυτό που λέμε εμείς. Για κάτσε δηλαδή. Όλα αυτά που έχεις διαβάσει και έχεις ενημερωθεί για το Great Valley, που κάνει μηνόα, άκουσε να δεις. Ξέρεις εγώ ότι τρέμω από το κρύο το χειμώνα, εκεί που έχει πάει η τιμή μετά τους πολέμους. Με την τηλεθέρμανση εδώ του Αρκαλοχωρίου θα ζεστάνουμε όλο το χωριό οικονομικά. Δεν πάνε να κάνουν πόλεμο αυτοί. Εμείς θα ζεσθενόμαστε, θα δροσιζόμαστε.
θα έχουμε τα πάντα. Λοιπόν, αυτά που σας λένε είναι παραμύθια. Θα μαζεύετε τα λιόκλαδα και θα κάνετε καλά. Έλα μέσα τώρα να σε σερβίρω. Α, ωραία. Τι θα πάρουμε? Θα πάρετε δρόμο. Περάστε μέσα. Κάτσε να μην σε χάσουμε από πελάτη. Α, καλώς τον, μπράβο. Καλώς όρισες, πολύ ωραία. Καραγκιόζο, ρε καλώς το νιόνιο, καλά σε πουλί μου. Καλά με. Πώς από εδώ? Δεν άκουσες σύμποτσι Καραγκιόζο ότι πρέπει να μας πούνε, λέει, που να δώκουμε τα οικόπεδά μας για να χτίσουνε τα... Κάτσε. Δεν έχεις ενημερωθεί νιόνιο καθόλου. Δεν έχεις ιδέα. Πρόσεξε καλά να δεις τι έχει να γίνει. Διότι αυτά τα έργα που προτείνουν από τη Μινώα θα έχουν ωφέλη για την τοπική οικονομία, θα γίνεται εξοικονόμηση χρημάτων και όλα τα χρήματα θα μένουν στον τόπο. Έτσι πρέπει να γίνει όλη η Κρήτη, όλη η Ελλάδα και μακάρι Θεούλη μου ολόκληρος ο κόσμος. Να σκε Καραγκιόζο, να σκε, θα έχουμε και κολυβητήριο, βεβαίως. Θα γεμίσουμε πισίνες με φασουλάδα για να τρώμε και να χορταίνουμε. Παίρνα μέσα, έλα από εδώ. Α, καλώς το φίλο μου. Κάπου τον ξέρω εγώ. Σας γνωρίζω, εσείς δεν είσαστε που έχετε τη μεγάλη έκταση των ελαιών? Να σκε ψυχή μου, να σκε. Έχω παντρευτεί, δεν παστάρ καλοκάρι και έχουμε τη μεγάλη περιουσία. Θα λάβετε μια τεράστια αποζημίωση και θα καμαρώσετε. Όταν μεθαύριο θα είσαστε μέλος και θα έχετε και μετοχές από τα μεγάλα έργα. Καλά. Μας έχει ζαλίσει τα αυτιά. Πάμε μέσα να φάμε και κάτι. Ναι, αλλά εσύ δεν αφήνεις να φάει κανένας τίποτα. Τρως τους ντολμάδες 2-2. Αφού δεν χωράει 3 στο στόμα μου. Τι να κάνω, άνθρωποι του Θεού? Τέλος πάντων. Μωρέ, πού το ξέρω εγώ αυτό, ναι. Εσύ είσαι πνεύμα αντιλογίας. Ναι, το ξέρω. Ινόπνευμα. Οπαλα. Να, καλώς τον, ναι. Έρχεται και ο μπάρμπας μου, ο Γιώργος. Ωι, τύρα. Άι και τους πιάσω στα χέρια μου, θα τους σακατέψω. Τι έχει ο βλάχος και φωνάζει, μωρέ? Μπάρμπα, εδώ είσαι. Σαν τα λύκα κάνει. Πώς αποδοθεί, εγώ Καραγκιός, ήρθα παιδάκι μου, ήρθα δουχά μου. Ναι, για να πουλήσω τα οικόπεδα. Το πουλήσει τα οικόπεδα, είσαι στα καλά σου, ρε θύε? Ναι, Καραγκιός, θα τα πουλήσω, παιδί μου, του δώσουν τα λεφτά. Ναι. Και θα πάρω, λέει, να πάρω πράιτα. Τι να τα κάνεις τα πρόβατα, ρε Μπάρμπα? Τι να τα κάνεις τα πρόβατα άμα δεν υπάρχει γύρω-γύρω κατάλληλο περιβάλλον? Εδώ μιλάμε ότι θα αξιοποιούμε τα πάντα, θύε. Καραγκιός, έλα εδώ. Ναι, θύε. Έλα να σου πω. Έλα εδώ. Έλα μου. Να, γιατί με βαράς? Τι σου έκανα? Κάτι θα μου είσαι καμωμένο και δεν το έχω πάρει χαμπάρι. Κοίτα ρε τι έχω πάθει. Τη στρόπρο καταβολικός σαν το εκαθαριστικό ανεξελέγκτων υποθέσεων. Α, καλώς τονε. Τι είσαι εσύ? Αυτός είναι ο Φρυφρίσκος. Είμαι ο Φραγκίσκος Χρηματιστριάδης και εκπροσωπώ κάποιες μεγάλες εταιρείες που θα κάνουν τη ζωή σας πιο πολιτισμένη. Δεν είναι δυνατόν να κυκλοφορείτε με τα στιβάνια και τα τσαρούχια. Εγώ? Βεβαίως. Έχετε TikTok? Τι είναι γιο? Έχετε Instagram? Τι έχετε? Έχω τρί, έχω γιαούρτ, έχω σκορδοστούμι. Άρπατη. Λοιπόν, Μπάρμπα, παίρνα μέσα. Ελάτε, θα σας ενημερώσουμε, θα σας δείξουμε κάποια σχετικά βίντεο. Ελάτε μέσα. Παίρνα, Μπάρμπα. Τι θα μου δείξει? Μωρέ, έλα και θα δούμε. Κοίτα ρε, τον πελά μας βρήκαμε. Ο Ραφιούνο που λέει καλό είναι. Αχ, για κοίτα να δεις. Δεν μου λες εσύ? Γιατί φέρνεις συνεχώς αντιρρήσεις?
Τι είσαι εδώ? Εγώ τι είμαι? Είμαι μέλος του Crete Valley και αυτό που υποστηρίζω είναι η ανθρώπινη ζωή και ο σεβασμός στον πλανήτη για τα παιδιά μας, για τα εγγόνια μας και για όλες τις γενναίες που έρχονται. Αμάν πια μας έχεις φάει. Δεν βλέπεις την πρόοδο, δεν βλέπεις τον πολιτισμό, δεν βλέπεις. Για στάσου μωρέ. Τώρα που σε βλέπω, ναι, βρε εσύ δεν είσαι. Ορίστε, λέω εσύ δεν είσαι. Τι δηλαδή? Βρε εσύ δεν είσαι ο Τάκης της Χειραρμιώνης. Εγώ, δηλαδή, είσαι ρε ή δεν είσαι? Ναι, έτσι με φωνάζανε μικρόν. Και το άλλαξες το όνομα, μα είμαι βαφτισμένος Φραγκίσκος. Έτσι πρέπει να με λένε. Είμαι μέλος σε μια μεγάλη εταιρεία. Άρε Τάκη, θυμάσαι που είμαστε πιτσιρίκια και τρώγαμε ψωμί με ζάχαρη γιατί δεν είχαμε γλυκό και μια μέρα μου πέταξες μια πέτρα και μου άνοιξες το κεφάλι σαν αγκινάρα να πάρεις το ψωμί? Εγώ δηλαδή, το θυμάσαι? Το θυμάμαι. Άρε τη γιαγιούλα σου και την κυρία Ερμιώνη που μαγείρευε και έκανε το ρόστο και μαγείρευε και έκανε την κατσίκα με τα φασόλια. Τα ξέχασες αυτά? Τα ξέχασες που τρώγαμε ψωμί με λάδι? Τα ξέχασες όλα? Μα εγώ δηλαδή ξέρεις, αλλά δεν τρέπεσαι μωρέ? Δεν άκουσες τι λέγανε οι άνθρωποι τόση ώρα? Δεν έχεις παρακολουθήσει? Μα ξέρεις, εγώ είμαι υψηλόβαθμος τέλεχος. Μία μέρα όταν τα τεινάξεις, να δω τι τιμές θα πάρεις μαζί σου και τι υψηλόβαθμος θα είσαι. Γιατί ρε Τάκη, ξέχασες τα παιδικά μας τα χρόνια στα Αλκαλοχώρη που πηγαίναμε στον Κρασά και παίρναμε καραμέλες από το τσουβάλι? Ξέρεις, εγώ δηλαδή, να σου πω, ντροπή σου ρε, ντροπή σου. Κοίτα γύρω σου, παιδιά δεν έχεις? Ναι, έχω 2 παιδιά, ένα κοριτσάκι 6 χρονών και ένα αγοράκι 5 χρονών. Είδες λοιπόν, έχεις και εσύ παιδιά? Έχω. Πόσα? 3 παιδάκια. Καλά παιδάκια είναι, αγγελούδια. Μόνο η ουρίτσα τους λείπει. Τα κολλητήρια μου. Για τα κολλητήρια μας πρέπει να παλέψουμε. Πρόσεξε καλά κακομοίρη μου, γιατί θα έχεις να απαντήσεις στους παππούδες και στους προπαππούδες σου που σε κοιτάνε από ψηλά και αυτό που θέλουν είναι αυτός ο τόπος να πάει μπροστά, όχι να πάει και να βουλιάξει. Καραγκιόζη, φίλε μου Καραγκιόζη, εγώ να σου πω δηλαδή, σκέψου το καλά και έλα μαζί μας, έλα στην Πινόαν, έλα μπες μέσα στο Crete Valley. Ξέρεις, εγώ δηλαδή, περίμενε εδώ, περίμενε. Για να δω, τι είναι? Πάρε αυτό. Τι είναι αυτό? Πάρ' το και να βγεις στην πλατεία και να φωνάξεις όλο τον κόσμο, βάστα το εκεί. Έλα, φέρε το, περίμενε. Εδώ, θα το βάλεις λοιπόν μέσα στη μέση και θα αρχίσεις να μιλάς σωστά, ανθρωπινά και έξυπνα. Για να πάει αυτός ο πλανήτης μπροστά, σωστά, όχι με τον τρόπο που θέλουν αυτοί που σου έχουν πλύνει το κεφάλι. Καραγκιόζη, κανένας δεν μου έχει μιλήσει έτσι. Μόνο ο Καραγκιόζης τα λέει έτσι. Θα κάτσεις να παρακολουθήσεις το συνέδριο και μετά θα δεις και το βίντεο να το επαναλάβεις και να το καταγράψεις στο κεφάλι σου. Ορίστε μας. Μα εγώ, μπρος, προχώρα. Πάρ' το αυτό. Έλα εδώ να το βάλουμε από εκεί μεριά στην πλατεία. Έλα εδώ μαζί μου. Θα το κάνεις, Καραγκιόζη, για να μιλήσεις εσύ έτσι, που είσαι ο εκπρόσωπος του λαού, που είσαι ο λαϊκός ήρωας που σ' αγαπούν μικροί και μεγάλοι και σκορπίζεις το γέλιο και την αγάπη, πρέπει να πει ότι έχεις και μεγάλο δίκιο. Βεβαίως έχω μεγάλο δίκιο. Θα σε ενημερώσουμε, θα γίνω ο μεγαλύτερος και δυνατότερος υποστηρικτής του Crete Valley. Καραγκιόζη, μου άνοιξες τα μάτια να σε φιλήσω. Άλλο τζατζίκι έχεις φάει. Έφαγα ένα τυλιχτό σουβλάκι και είχε λίγο παραπάνω σκόρδο. Μπρος, πήγαινε μέσα να ετοιμαστείς και βγάλει τη γραβάτα. Ορίστε, μπρος, προχώρα. Αν θέλεις θα σου δώσω και τα παπούτσια μου. Φοράω 89 νούμερο, δεν μου κάνουνε. Όπου Χατζατζάρης έρχεται. Τρεχάτε τον Καραγκιόζη, τον σκοτώσανε, τρεχάτε. Τι έγινε? Παναγία μου. Αχ βρε Καραγκιόζη. Αχ βρε Καραγκιόζη, το έλεγα. Μην ανακατεύεσαι με αυτές τις μεγάλες εταιρείες.
Τι τα ήθελες τα ανακατέματα. Σε σκοτώσανε για να σε βγάλουν από τη μέση και εγώ τώρα τι θα γίνω. Α! Και πεθαμένος σφαλιάρες βαράει. Να, στα μούτρα σου. Τι έγινε βρε. Χατζατζάρη, όπου ανακατεύεται ο Καραγκιόζης γίνονται μεγάλες δουλειές. Και όπου ανακατεύεται η Μινώαν και όπου ανακατεύεται το Crete Valley που θα γίνει το σήμα κατά τεθέν, μπράβο, όλοι θα έρχονται και θα ακούνε και θα σκέφτονται, Χατζατζάρη, μικροί και μεγάλοι, θα σκέφτονται ότι αυτός ο πλανήτης εξαρτάται από μας. Μπράβο Καραγκιόζη μου, πολύ ωραία τα λες, συγχαρητήρια, να σε φιλήσω. Με φίλησε όλος και ονομάζει σκορδαλιά. Τότε Καραγκιόζη μου, τότε Χατζατζάρη μου, πάμε να ενημερώσουμε τον κόσμο όλο και να πούμε στους φίλους μας, ενημερωθείτε, διαβάστε, δείτε, σκεφτείτε και αποφασίστε σωστά για το μέλλον μας, για να είναι η ενέργεια φίλη μας, όχι εχθρός μας. Μπράβο Καραγκιόζάκη μου, πολύ σωστά τα λες. Και εμείς θα σας πούμε γεια σας και χαρά σας, σας ευχαριστούμε πολύ και θα χορέψουμε με τον Χατζατζάρη και ένα χορό καλαματιανό και να σας πούμε, φίλοι μου αγαπημένοι, μικροί και μεγάλοι, ζήτω η ενέργεια. Crete Valley, απάνω τους και τους φάγαμε. Γεια σας!